Ονομάζομαι Βασίλης Μιχαήλ. Πίσω μου βλέπετε τη ζωή μου όλη. Είναι το λιμάνι το εμπορικό του Πειραιά. Και ορμόμενος από αυτό θέλω να μοιραστώ μαζί σας ένα ποίημα, το οποίο λέγεται «Του πλοίου». Τον μοιάζει βέβαια η μικρή αυτή με το μολύβι απεικόνησής του, γρήγορα καμωμένη στο κατάστρωμα του πλοίου. Ένα μαγευτικό απόγευμα. Το Ιόνιον πέλαγος ολόγυρά μας. Τον μοιάζει, όμως τον θυμούμε σαν πιο έμορφο. Μέχρι παθήσεως ήταν αισθητικός και αυτό εφώτιζε την έκφρασή του. Πιο έμορφος με φανερώνεται τώρα που η ψυχή μου τον ανακαλεί από τον καιρό. Από τον καιρό. Είναι όλα αυτά τα πράγματα πολύ παλιά. Το σκίτσο και το πλοίο και το απόγευμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.